MyAgriLeo.gr. Τις θητείες μας εδώ και 5 μήνες. Είπαμε ότι, αν θυμάστε καλά, όλα στο φως, όλα στο ανώτατο όργανο που μπορεί να ενημερώνεται και να αποφασίζει το Δημοτικό Συμβούλιο. Και έτσι λοιπόν ήρθαμε εδώ σήμερα, δυστυχώς στη δύσκολη θέση να είμαι εγώ, να επιβεβαιώνονται επίσης δυστυχώς, δεν θα το ήθελα, ο τύπος και όσοι κακοί, αν θέλετε, προάγγελοι ανέφεραν για κακοδιαχείριση, για ταμειακό έλλειμμα, δεν το περίμενα το ταμειακό έλλειμμα, είναι αλήθεια, για. Στις 17 Δευτέρου του 2015 παρέλαβα και γραπτή καταγγελία της Ταμειακής Υπολόγου των νομικών προσώπων δημοσίου δικαίου, δηλαδή του Πνευματικού Κέντρου, του ΧΙΤΑ και του Κατρακίου, του Δήμου, και την παράστασή της στο γραφείο. Αμέσως ενήργησα ως ακολούθως, αφού η θέση που έπρεπε να παραδώσει, το Ταμείο δηλαδή των νομικών προσώπων και των τριών, θα την υποχρέωνε να καλύψει ή να αναφέρει το έλλειμμα που βρέθηκε τελικά σήμερα, ακριβώς, ή αν θέλετε περίπου θα πούμε, γιατί είμαστε ακόμη με απίστευτες καταστάσεις και δυσκολίες στο να το βρούμε, στο έλλειμμα του Ταμείου. Αμέσως ενήργησα ως ακολούθως. Αναφορά αυθημερών στην εισαγγελία πλημμυριδικών Μεσολογγίου. Δεύτερον, έτοιμα στον Υπουργό Ιστορικών για την εφαρμογή των άρθρων 168 του νόμου 3463 του 2006 και του νόμου 3492 του 2006 για την διασφάλιση της χρηστής δημοσιονομικής διαχείρισης και οικονομικό διαχειριστικό έλεγχο. Έκτακτη συνάντηση με την εταιρεία μηχανογραφική που υποστηρίζει και το νομικό πρόσωπο και το Δήμο για ακριβή προσδιορισμό του ελλείμματος. Ενημέρωση της Εκτελεστικής Επιτροπής του Δήμου ώστε να γίνει το θέμα γνωστό στους άμεσους συνεργάτες μου ως αποφυγή περαιτέρω προβλημάτων. Έτοιμα για συνδρομή σε ΕΔΕ προς την αποκεντρωμένη διοίκηση στην Πάτρα με ορισμό αρμοδίου υπαλλήλου που θα οριστεί από την αποκεντρωμένη διοίκηση. Επειδή η διαχείριση του δημοσίου χρήματος για όλους μας αποτελεί αξίωμα, έχω υποχρέωση να σε ενημερώσω υπεύθυνα ως Δημοτικό Συμβούλιο για τις παραπάνω ενέργειες. Ενέργειες που παρακαλώ να υιοθετήσετε αφού η κοινωνία μετά από κάποια δημοσιεύματα αγωνιά και επιζητά απόδοση ποινικών, πειθαρχικών ή άλλων ευθυνών. Σίγουρα το ανώτατο πολιτικό όργανο του Δήμου που απευθύνομαι δεν είναι δικαστήριο και γι' αυτό θα παρακαλούσα, κύριε Πρόεδρε, μόνο για πολιτικές τοποθετήσεις, αφού η διαδικασία πήρε τον δρόμο της και το πόρισμα των οικονομικών επιθεωρητών που θα αναφέρεται και σε ονόματα θα έρθει στο Δημοτικό Συμβούλιο με την ολοκλήρωσή του για γνώση του σώματος και άλλες ενέργειες όπως καταλογισμός, ποινές κτλ. Σήμερα δεν προκαταλαμβάνουμε καμία απόφαση της δικαιοσύνης ή των οργάνων ελέγχου. Απλά με την ομολογία που προανέφερα και το ταμειακό έλλειμμα ζητώ την επιβεβαίωσή σας για τις μέχρι τώρα ενέργειές μου. Θα ήθελα λοιπόν εδώ να σας ενημερώσω με συγκεκριμένα στοιχεία ως προς το ύψος αυτών που εμείς μέχρι σήμερα με κάθε επιφύλαξη, θα πρέπει να το πω να γραφτεί στα πρακτικά, θα σας αναφέρω, αφού το έλλειμμα και του Ταμείου δεν έχει προσδιοριστεί ακριβώς, αλλά και στην ομολογία το έλλειμμα που αναφέρονταν ήταν προφανώς μικρότερο από αυτό που τελικά εμείς βρίσκουμε σήμερα, που είναι πολύ μεγαλύτερο.
Λέω λοιπόν τα παρακάτω. Από τον έλεγχο της μηχανογραφικής σήμερα ολοκληρώθηκε ο έλεγχος στα 3 νομικά πρόσωπα του ΧΙΤΑ, του Πνευματικού και του Κατρακίου, όπου το έλλειμμα στο Ταμείο όσον αφορά το Πνευματικό Κέντρο αγγίζει 46.000 ευρώ, το έλλειμμα στο ΧΙΤΑ τις 14.500 ευρώ και του Κατρακίου περίπου τα 950 ευρώ. Μιλάμε περίπου για ένα έλλειμμα 62.000 ευρώ ταμιακό. Θέλω να είναι ξεκάθαρο, μιλάμε για ταμείο. Δεν μιλάμε για κάτι παραπάνω. Θα ήθελα επίσης να ενημερώσω το σώμα για το πόρισμα που έχουμε στα χέρια μας επιπλέον και θα ήθελα να σας διαβάσω την εισαγωγή, δεν σας αναφέρω τον αριθμό. Θα ήθελα να διευκρινίσω γιατί πρέπει σιγά σιγά να απαντιούνται και όλα τα κακό κείμενα που κάποιοι προλαμβάνουν πάντα πολύ γρήγορα να μιλήσουν, να αποφασίσουν και να καταδικάσουν. Θυμίζω λοιπόν στο φίλο μου τον κύριο Βασιλείο, όταν πριν ένα μήνα, 1,5 περίπου, είχε έρθει με ερώτημα προς εμάς τι είναι αυτή η λογιστική υποστήριξη του Πνευματικού Κέντρου, αν θυμάστε κύριε Βασιλείο, που δόθηκε σε γραφείο των Αθηνών, δεν υπήρξε απάντηση από μένα. Δεν θυμάμαι αν υπήρξε από την πρόεδρο του Πνευματικού. Σε ενημέρωση όμως που εγώ έχω φροντίσει να κάνω και μάρτυρες παρακαλώ στα πρακτικά στο Σύλλογο των Λογιστών Μεσολογγίου Ναυπακτίας και τον Πρόεδρο και το Διοικητικό Συμβούλιο στο γραφείο μου, είχαν ενημερωθεί, σας ενημερώνω λοιπόν και εσάς, αφού σήμερα έχω τα αποτελέσματα, αφού σήμερα έχω στα χέρια μου αυτό που μπορώ να σας πω, ότι ήταν ο έλεγχος και όχι η λογιστική ετήσια υποστήριξη για τις 3 προηγούμενες χρήσεις, 11, 12, 13, τονίζω και θα ήθελα την προσοχή σας, μη πληρωμένων τιμολογίων, κατά εκατοντάδες χιλιάδες κάποια να ξέρετε, που υπήρξαν στο Πνευματικό Κέντρο και εμείς δεν προβήκαμε να πληρώσουμε απολύτως κανέναν, για να δούμε αν πρέπει να πληρώσουμε, γιατί κάτι δεν πήγαινε καλά. Ο έλεγχος ολοκληρώθηκε, συμπίπτει με το ταμιακό έλλειμμα και δυστυχώς είμαι στη δυσάρεστη θέση να σας ανακοινώσω, να σας διαβάσω πρώτα την επιστολή του Γραφείου των Αθηνών. Γιατί Γραφείο Αθηνών? Γιατί κανείς συνάδελφός σας κύριε Βασιλείου δεν ήθελε να εμπλακεί και ρωτήστε το σύλλογό σας. Κατόπιν ερωτήσεις κύριε Δημοτή. Μισό λεπτάκι, θα τα ακούσετε όλο όμως. Όλο. Εφόσον έκανα εγώ την... Μη με διακόπτετε, θα σας καλύψω απολύτως. Ρωτήστε τον κύριο Νούλα λοιπόν, εάν του ανέφερα στη συνάντηση τη μετά που τους φώναξα στο γραφείο μου, σε ποιους απευθύνθηκα, σε μέλη τους, 2 μέλη τους, να αναλάβουν τον έλεγχο αυτόν, αλλά επειδή αφορούσε προμηθευτές του Δήμου Μεσολογγίου και πελάτες τους κατά εκατοντάδες, και θα το αποδείξουμε, κανείς δεν ήθελε να βγάλει τον πελάτη του ότι είχε πλαστό τιμολόγιο, κύριε Βασιλείου. Και εκ των υστέρων, ρωτήστε αν αυτά υπόθηκαν και τα λέω για να καταγραφούν στα πρακτικά. Σας διαβάζω λοιπόν το πόρισμα του κατά τότε επίθεση που δεχτήκαμε, λογιστικής υποστήριξης, γιατί έτσι έπρεπε να λέγεται για να μπορεί να πληρωθεί κύριε Βασιλείου. Στην ΚΑΔ, στον κωδικό, όπως γνωρίζετε, στον κωδικό ανάθεσης, ακριβώς τι έχει στάλει σήμερα. Κύριε Δήμαρχε, παρακαλώ αυτά που διαβάζω να πάρετε όλοι, αλλά επειδή αφορά και ποινική διαδικασία πλέον, νομική, δεν μπορώ να παραδώσω σήμερα περισσότερα χαρτιά από αυτά που θα καταθέσω στα πρακτικά, για ευνόητους λόγους, επειδή στις επιστολές οι οποίες έχουμε στα χέρια μας αναφέρονται υπηρεσιακά και πολιτικά πρόσωπα. Δεν μπορούμε λοιπόν να ανοίξουμε το παιχνίδι παραπάνω, γιατί δεν είμαστε δικαστήριο και νομίζω να μου ξεκάθαρο στην επιστολή μου. Οφείλω όμως στην ουσία να σας διαβάσω, να μάθετε νούμερα, να μάθετε την αλήθεια. Κύριε Δήμαρχε, στα πλαίσια των εργασιών που διεξαγάγαμε κατά τη διαδικασία υλοποίησης της από 28/11/14 μεταξύ μας σύμβασης, ανατρέξαμε στα προηγούμενα έτη, ώστε να λάβουμε πληρέστερη ενημέρωση στον τρόπο λειτουργίας του νομικού προσώπου, τις ακολουθητές διαδικασίες μέχρι σήμερα και την εν γέννη λογιστική και φορολογική οργάνωση και λειτουργία του. Κατά την αυτή εργασία μας και με βάση τα πρωτογενή παραστατικά και έγγραφα
που συλλέξαμε για τις χρήσεις 12, 13, 14, έκανα λάθος πριν για το 11, 12, 13, 14, εκκρεμούν τα παραστατικά που έχουν εξοφληθεί, δεν έχει γίνει έλεγχος στα εξοφλητέα, θεωρούσαμε δεν είναι προτεραιότητα, μας καίγανε να δούμε αν θα πληρώσουμε τον κόσμο που είχε τιμολόγια και υπόλοιπα μέσα και έχει τιμολόγια και υπόλοιπα. Παρατηρήσαμε μια σειρά γεγονότων που κατά την άποψή μας δημιουργούν βάσιμες υπόνοιες για τη μη σύνομη λειτουργία. Σε κάθε περίπτωση χρήζουν περαιτέρω διερεύνησης, τα οποία και σας τα θέτουμε υπόψη σας. Είμαστε πάντα στη διάθεσή σας για κάθε περαιτέρω διευκρίνηση. Στο τελείωμα των 22 σελίδων, τιμολόγιο, ανάλυση, βάσει της κείμενης νομοθεσίας που διέπει τα νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου και το δημόσιο λογιστικό, όπως είναι το πνευματικό κέντρο, δηλαδή ένας δήμος ακριβώς, ό,τι ισχύει για το δήμο ισχύει για το πρόσωπο αυτό, υπάρχουν οι παρατηρήσεις, υπάρχουν, αν θέλετε, οι νόμοι που το κάθε ένα που βρίσκουν παραπέμπτεται και αυτό, επειδή ήδη το έκανα και γραπτός, τον διαχειριστικό, οικονομικό και λογιστικό έλεγχο του νομικού προσώπου δημοσίου δικαίου από τους οικονομικούς επιθεωρητές βάσει των άρθρων που σας διάβασα προς τον Υπουργό Εσωτερικών, σας διαβάζω μόνο το τέλος. Την αρχή και το τέλος. Η συνολική εικόνα με βάση τα προηγούμενα δείχνει ότι δεν υπήρχε εναρμονισμένη λειτουργία σύμφωνη με την κείμενη νομοθεσία, φορολογική, διοικητική, με αποτέλεσμα την ανεπάρκεια του εσωτερικού ελέγχου και την πιθανή μελλοντική δημιουργία προβλημάτων στους αρμοδίους την ελεγχόμενη περίοδο. Κλείνει το πόρισμα. Σας αναφέρω λοιπόν έως οφείλω, μόνο για το 12, 13, 14, βάσει της κείμενης νομολογίας του φορολογικού κώδικα βιβλίων και στοιχείων, αυτά που δεν μπορεί να πληρώσει σήμερα, και δεν μπορώ να πω παραπάνω, το πνευματικό κέντρο αγγίζουν τις 90 ακριβώς χιλιάδες ευρώ σε 22 σελίδες, τιμολόγιο, πόρισμα το οποίο βρίσκεται στα χέρια μας από σήμερα. Ζητώ λοιπόν, φίλες και φίλοι, και ως όφυλα να κινηθώ τάχιστα πριν προλάβω γι' αυτό και το έκανα του Συμβουλίου και με την καθαρά Δευτέρα να είναι ενδιάμεσα, από την προηγούμενη Παρασκευή συνέβησαν την Πέμπτη Παρασκευή, ζητώ την νομιμοποίηση, αν θέλετε να το πω έτσι, απέναντι στις πράξεις και την ενημέρωση που είχα στα όργανα που όφυλα να έχω, Εισαγγελία Πληροφορικών, Υπουργό Εσωτερικών, την απόφαση αναστολής άσκησης καθηκόντων καταρχήν για ένα πρόσωπο, το αίτημα για συνδρομή ΕΔΕ προς την αποκεντρωμένη διοίκηση στην Πάτρα και βέβαια την ενημέρωση που έγινε στην Κοινωνική Επιτροπή και στο Σώμα. Ξαναλέω, ανέφερα νομίζω την ουσία που αυτό θέλετε να ακούσετε σήμερα, δηλαδή το ύψος του ταμιακού ελλείμματος, όπως και το ύψος του λογιστικού αποτελέσματος από τον έλεγχο 3 ετών μόνο για τα μη πληρωμένα τιμολόγια που αφορούν το πνευματικό κέντρο. Στις ερωτήσεις, και θα ήθελα, γι' αυτό το είπα και πριν, εάν υπάρξουν και καλώς να υπάρξουν, θα ήθελα να κινηθούμε στο πολιτικό σκέλος, να μιλήσουμε δηλαδή όχι με ονόματα, θα ήθελα να το προστατεύσουμε όλοι και να το σεβαστούμε αυτό. Είναι μια διαδικασία που δεν μας αφορά, αφορά πλέον τη δικαιοσύνη, αφορά εσωτερικά εμάς αν θέλετε και το διαχειριζόμαστε και με πλήρη εχημήθεια και δεν μας ενδιαφέρουν τι γράφουν τα μέσα ενημέρωσης. Εμείς δεν επιβεβαιώσαμε ποτέ κάτι πλην από αυτά που ακούτε για πρώτη φορά σήμερα. Μιλάμε δηλαδή για ένα συνολικό κενό ταμιακού και λογιστικού μόνο από αυτά που ελέγχθηκαν κατά προτεραιότητα και μόνο 90 και 62.152.000 ευρώ.